Καλημέρα, δεν έχει. Είμαι ο Μοτορόκερ και αυτός εδώ είναι ο Κλεκ. Ο πιστός μου γαϊδαράκος, εδώ και ένα χρόνο περίπου. Πορευόμαστε μαζί. Τον αγόρασα πέρσι, για την ακρίβεια 17 Ιανουαρίου. Ήταν ο λόγος που πούλησα και το Harley και άλλαξε τελείως κατηγορία. Το καλό με αυτό το μηχανάκι εδώ πέρα είναι ότι όσο είμαστε μαζί, τον ένα χρόνο αυτό, λίγο ok, και μιας και τον είχα αγοράσει και καινούργιο όπως έχω πει, δεν μου έχει δημιουργήσει κανένα πρόβλημα. Έχω να θυμάμαι μόνο καλά στη συμβίωσή μου μαζί του. Έχουμε κάνει ταξιδάκια μαζί και φυσικά το χρησιμοποιώ στην καθημερινότητά μου. Και είμαστε και οι δύο πολύ χαρούμενοι. Έτσι, Κλεκ, λαδάκια αλλάζουμε κάθε 3.000 χιλιόμετρα κτλ. Είναι να αλλάξουμε κιόλας τώρα, έτσι. Και αφού παίξαμε στις λάσπες σαν μικρά παιδάκια, υδρώσαμε, υδροκοπήσαμε, πάμε να σας δείξω λίγο τι έχω μέσα σε αυτές εδώ τις εργαλειοθήκες. Με ρωτάνε διάφοροι στο δρόμο, τι έχεις μέσα στις εργαλειοθήκες, τι είναι αυτά, ξέρω εγώ. Άλλος μου λέει φώτα είναι, ό,τι να είναι, μου λένε, τέλος πάντων. Πάμε να σας δείξω λίγο. Λοιπόν, το έχω ξεβιδώσει να το έχω έτοιμο. Εδώ έχω μια αυτοσχέδια, ένα αυτοσχέδιο roller bag, εγώ πες το πως θες. Και πάμε να δούμε τι έχω μέσα. Λοιπόν, ξεκινάμε από τα απλά. Έχω λευγέδες για να αλλάξω ένα λάστιχο, γιατί αν με πιάσει εδώ ένα λάστιχο, κοίτα που είμαι, δεν νομίζω να έρθει κάποια οδική βοήθεια εδώ πέρα. Τέλος πάντων. Λοιπόν, έχω λευγέδες, έχω τρομπίτσα, έχω κάποια εργαλεία που είχε το μηχανάκι. Αυτό βασικά δεν ξέρω καν τι είναι, το είχε μέσα το... πώς το λένε, καλά, αυτό είναι μπουζόκλειδο, εντάξει. Το είχε μέσα το καβασάκι. Αυτή εδώ η βίδα τι εξυπηρετεί, αν ξέρει κανένας, ας μου πει. Κατσαβίδι, έχω εδώ πέρα για να μην πληγώνω τις ζάντες καθώς βγάζω. Έχω πουδρίτσα για να βάλω μέσα. Έχω λαδάκι για να λαδώνω την αλυσίδα. Έχω πάλμολιβ για τα πιάτα για να γλιστράει το λάστιχο, αν τύχει ποτέ να αλλάξω λάστιχο. Εδώ είναι τα τσίγκινα υπολείμματα από το Harley και μέσα έχω βαλβίδες, κάποιους αντάπτορες, ξέρω εγώ, κατσαβίδια κτλ. Κάποια pins και κάποιες βαλβίδες φαγητές όπως είπα. Τι άλλο έχουμε ρε φιλέ? Κατσαβίδια. Και εδώ έχω και κολλητικά. Αν και από την άλλη μεριά, πάμε να δούμε. Από την άλλη μεριά λοιπόν, στο άλλο τέτοιο, εδώ είναι από την Ελάτη που πήγαμε το Δημήτρης Motovlog στο Αντάμο Μαφίλο μοτοσυκλέτας, το βάλα εδώ και καλά. Λοιπόν, από την άλλη μεριά έχω αυτά τα αυτοσχέδια, θα τα δείξω σε κάποια φάση άμα κάνω τίποτα, καμιά αλλαγή. Έχω τα αυτοσχέδια γριλάκια για να σηκώνω το μηχανάκι και μπροστά και πίσω, σαμπρέλες και κάποια πανιά και κάποια γάντια εδώ πέρα μιας χρήσης. Αυτά τα ολίγα. Έχω κάποια εργαλεία εδώ πέρα μέσα που έχει μια μικρή εργαλειοθήκη εδώ ο Κλεκ. Και κλείνοντας εδώ και το ένα χρόνο με το Κλεκ έχουμε συμπληρώσει, πόσο λέει εδώ, 11.763. Πολύ καλά, να τα κατοστήσουμε Κλεκ. Τα λέμε στο επόμενο. Γεια χαρά.